Περίμενε. Πώς ξεκινάει έτσι η πουστάρα. Γεια σας. Κοιτάω φάτσα, πώς είναι σαν αλβανικό πυθίκι. Θα σας μιλήσω εδώ, Facebook. Αυτό που χρησιμοποιούμε οι πιο πολλοί από εμάς και το έχουμε ψηλοξεστηλήσει. Εσύ το έχεις ψιλογάμισο ή σε ψιλοξεστηλήσει? Πρώτα απ' όλα θα αρχίσω με τα status. Βλέπω κάποια Στάτους. άτομα που γράφουν κάτι. Το πατάνε like σε αυτό. Ναι, το πατάνε. Από ποια χώρα είστε, φιλό? Από ποια είστε χώρα? Το πατάνε, ναι, το πατάνε το like. Μετά γράφουν και ένα σχόλιο από κάτω. Και πατάνε like στο σχόλιο. Ναι, φοβερό. Σ' αρέσει? Με ποια λογική το κάνετε αυτό, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω. Ηλίθιε. Όχι. Πω τσιμπουκόχυλα έχεις να βάλεις την πούτσα να σου παίρνει πίπες όλη μέρα. Ναι. Ρε, κουμπλεξικός είσαι. Μη έχεις αμνηξία και... Αμνηξία? Ρε, σε ποια χώρα είσαι? Ελλάδα, Αλβανία, Πακιστάν? Μα Τούρκος είσαι, πώς μιλάς έτσι? Αμνηξία. Και τι σχέση έχει η αμνησία με τα στάτους? Το πιο τραγικό είναι πως... Τραγικό ρε μαλάκα, και μπορείς να μιλήσεις ελληνικά. Τα πιο πολλά status είναι copy-paste. Στάτους. Δηλαδή κάτι ξεχωριστό δεν βλέπεις πια στο Facebook. Γράφει ένα... Τη μάπα σου βλέπουμε. Ας πούμε γελάς και μετά το βλέπεις παντού, το έχουν βάλει όλοι. Ναι, μαλακία. Σε πόνεσε, πάρα πολύ. Και το πιο χιδαίο, πάντως που έχω δει, είναι το status που να λέει... Αλήθεια, πω χιδαίο, χιδεότητα καλέ. Πατήστε like όσοι έχουν γεννηθεί τη γενιά του 98, 97, 95, 96. Wow, φοβερό, ναι. Κοίτα τη φάτσα σαν πουστάρες με ξανθό μαλλί και να φάτσα. Λογιστικό, με ποια λογική σοβαρά πιστεύετε πως πραγματικά είστε friends στο Facebook να είναι πιο μεγάλη ή πιο μικρή από αυτή την φυσική? Ναι, έχω και μια κολόγρια που με γουστάρει. Έχεις πρόβλημα? Θα το κάνετε μόνο και μόνο για να βάλετε like. Ναι, το κάνουμε. Πριν από κάποιες εβδομάδες διαλύσαμε το άλλο που έλεγε άμα δώσεις 300 likes θα πασαλείψω το πρόσωπό μου με μερέντα. Wow. Φοβερό, με σκατά να το πασαλείψεις, φλόρε. Δηλαδή πραγματικά. Πώς είσαι ρε μαλάκα, σε χέσαν αγελάδες. Ρε μαλάκα, καθώς και σε χέζανε ποντίκια, πώς είσαι έτσι? Το έκανα. Φοβερό, έκανες έξι και σε χύσανε στη μάπα άλογα. Πάω να λουστώ τώρα. Να συλλούσω με χύσια θέλω. Και τώρα για τους δίθεν fame έχεις το 4.999. Ρε, δεν μπορείς να πεις το 4.999. Τι το δύσκολο είναι, Αλβανός είσαι? Όχι ότι έχω το πάρει με τους Αλβανούς, απλώς μοιάζεις λίγο. Και νομίζετε πως είστε κάποιοι. Ναι, είμαι κάποιος. Ναι. Και παίζω και μπάλα και γαμό. Θα πάω στην Μπαρσελόνα και στα αρχίδια μου ποιος είσαι εσύ. Θα μου παίρνεις κάτι πίπες? Τα δε μαλακισμένο. Φτιάχνετε και δεύτερο account. Χρήστος of Famous 2. Ναι, τον τρίτο ξέχασα ρε μαλακισμένο. Όνομα. Δηλαδή... Έχω 5.000 φίλους. Πώς κάνεις έτσι, κοίτα τη φάτσα σου. Έχεις εξηγήσεις ότι σχεδόν σε όλες τις φωτογραφίες οι κοπέλες φαίνονται τόσο ωραίες. Σαν και σένα είναι. Make-up. Ναι. Αυτό δεν έχει make-up. Το αγαπημένο σου make-up είναι τα χύσια. Καλά, ναι, εντάξει. Πέρα από αυτό. Λοιπόν, έλα βαρέθηκα να σε ακούω, μαλάκα. Αν συμφωνείτε, μη σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like. Όχι like, καλά, εντάξει, και like. Ρε μαλάκα, λες αυτά που κοροϊδεύεις, λες κράζεις για τα like και λες να πατήσουν like στο βίντεο σου, ηλίθιε. Αλλά αν θέλετε βάλτε το στο προφίλ σας, έτσι να τον δουν κι άλλοι. Ναι, για ποιο λόγο, για να δω τη μαλακία. Για ένα σχόλιο από κάτω, αν έχετε καμιά. Ρίαν Φλόριαν, ίσο μεγαλύτερη πουστάρα μετά τον Justin Bieber. Έτσι να κάνω για κάνα μελλοντικό βίντεο, δεν ξέρω. Τσόντα, η Σιρήνα, έχεις πάρει τηλέφωνο η Σιρήνα να γυρίσετε τσόντα. Τι να πω άραγε, δεν ξέρω. Ό,τι θέλετε πάντως, αυτό. Αυτό. Και ναι.